στον Μωρή. Φήμες λένε ότι το Πέρδεξ υπήρχε πριν καν υπάρξει Θεός. Τάκη, Τάκη, τι έχεις στο κεφάλι σου? Πορ, την κομμενάκι αυτό στην πρώτη σειρά. Θα αργήσει να έρθει. Ίσως δεν είχε καθαρό βρακί. Δύσκολο το θέατρο πολύ. Μου της μάνας σας το μου... Πω ρε σιδικέ μου, έβλεπα την πετρούλα της προάλλες στο Σταρ και μου κάνα το τσουτσούνι βράχο, σωστό λιλιμάντζαρο. Και πάνω που ήμουν έτοιμος να το ξεχορταριάσω μέχρι τελευταία σταγόνας με πιάνεις. Ανοίγει η πόρτα και μπαίνει η γυναίκα μου. Το βλέπες, το παίξες. Ο γιος μου ταξιδεύει συχνά στην Ολλανδία για να παρακολουθήσει τις εξελίξεις στον χώρο της βοτανολογίας. Τι σε χαράλαμπε? Πρεζόνι. Αυτό είσαι χαράλαμπε! Πω ρε εσύ γιαγιά, τι καφές είναι αυτός? Σουτζούκ! Fresh.